Καλημέρα φίλες και φίλοι. Σήμερα θα δείξουμε μία ακόμα συνθετική άσκηση, η οποία λέγεται συνθετική άσκηση γιατί αποτελείται από δύο ασκήσεις μαζί συνδεμένες. Μπορούμε στο μέλλον να προσθέσουμε και τρίτη άσκηση, ανάλογα με το τι χρειάζεται να κάνουμε και τι μπορούμε να συνδυάσουμε. Από εκεί και πέρα λέγεται συνθετική άσκηση, όπως είπαμε, γιατί συνδέει δύο ασκήσεις μαζί, όπου σκοπό έχουν πρώτον να δουλεύουμε όσο περισσότερα σημεία συγχρόνως και δεύτερον να έχουμε αυξημένη ένταση κατά τη διάρκεια της προπόνησης ανάλογα με τις παραμέτρους που εμείς θα θέσουμε. Από εκεί και πέρα η άσκηση που θα δείξουμε σήμερα είναι συνδυασμός της γνωστής μας άσκησης sumo squat, η οποία είναι βασικά δουλεύει από το κάτω μέρος του σώματος, δηλαδή τετρακέφαλα, μυριαδικέφαλα, γλουτούς και οι γάμπες συμμετέχουν, αλλά όπως ξέρουμε ότι έχει να κάνει με squat, δουλεύει όλο το σώμα αφού συμμετέχει και η μέση για να κρατάμε σταθερότητα στην άσκηση και θα τη συνδυάσουμε με τις εμπρόστιες εκτάσεις αλτήρα, οι οποίες δουλεύουν βασικά την εμπρόστια κεφαλή των δελτοειδών. Λοιπόν, για να μπορέσουμε να συνδέσουμε μια άσκηση στην αρχή, όταν ξεκινάμε δηλαδή αυτού του είδους προπόνησης, κάνουμε μερικές επαναλήψεις, συνήθως 5, 6, 7 ανάλογα με το πώς θα ορίσουμε στο πρόγραμμά μας. Κάνουμε μερικές επαναλήψεις λοιπόν στην πρώτη άσκηση, μετά κάνουμε άλλες τόσες στη δεύτερη άσκηση και μετά αρχίζουμε να τις συνδέουμε. Λοιπόν, ξεκινάω να δίνω τις ασκήσεις και θα το δούμε στην πορεία αυτό. Έχουμε τα πόδια μας, ξεκινάμε με το sumo squat και έχουμε τα πόδια μας ανοιχτά λίγο περισσότερο από τη διάσταση των ώμων. Λοιπόν, τον αλτήρα τον κρατάμε στη μέση κατά αυτόν τον τρόπο και αρχίζουμε να κατεβαίνουμε κάνοντας squat. Κατά αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, προσέχουμε όταν θα κατεβαίνουμε το γόνατό μας να μην περνάει τη μύτη του ποδιού μας, διότι τότε αν θα ρίξουμε το βάρος, τότε ρίχνουμε όλο το βάρος επάνω στο γόνατο και το επιβαρύνουμε. Το πρώτο που προσέχουμε είναι αυτό. Δεύτερον είναι να κρατάμε τη μέση μας πάντα ευθεία. Να μην καμπουριάζουμε μπροστά γιατί τότε επιβαρύνουμε τη μέση. Δηλαδή γλιτώνουμε το γόνατο αλλά επιβαρύνουμε τη μέση. Τα δύο βασικά είναι αυτά. Ανοιχτά τα πόδια περισσότερο από το ύψος των ώμων, δηλαδή περισσότερο από τη συνηθισμένη κίνηση squat και ο αλτήρας στη μέση. Και πάμε. 1, 2, 3 επαναλήψεις. Συνεχίζω με την επόμενη άσκηση. Σηκώνω μέχρι το ύψος των ματιών μου, κατά αυτόν τον τρόπο έχω λίγο τη μέση μπροστά για να την προστατεύω και αφού έχουμε ολοκληρώσει ξεκινάμε να συνδέουμε την άσκηση. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 και αφού έχουμε φτάσει εκεί αργότερα ο σκοπός μας είναι να εκτελούμε κατά αυτόν τον τρόπο σαν μια ολοκληρωμένη άσκηση, όλη την άσκηση μαζί. Αυτή λοιπόν ήταν η συνθετική άσκηση που συνδυάζει sumo squat με πρόσθετες εκτάσεις αλτήρων. Ελπίζω να την απολαύσετε.